Ακούστε το τραγάρισμα σαν να έχετε ανοίξει εσείς χωριάτικο φύλλο. Ακούστε παιδιά. Γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου στην Τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Σήμερα σας έχω μια εκπληκτική τυρόπιτα, σαν να έχετε ανοίξει το φύλλο στο χέρι, χωριάτικο. Αλλά δεν είναι έτσι, έχουμε κόλπο, έχουμε το μαγικό χυλό που θα μπει ενδιάμεσα στα φύλλα κρούστας και θα έχετε ένα αποτέλεσμα εξαιρετικό. Λοιπόν, θέλουμε subscribe στο κανάλι μας γιατί μας βοηθάτε να γινόμαστε καλύτεροι. Θέλουμε πολλά like στη σελίδα μας στην Τρελοκουζίνα της Βασούλας στο Facebook και να μας ακολουθήσετε Instagram και Twitter Vasya Crazy Kitchen. Πάμε να δούμε τώρα τα υλικά για το μαγικό χυλό που χρειαζόμαστε. Θέλουμε νερό, γιαούρτι, αλεύρι, ελαιόλαδο, μίξ τυριών και από πάνω θα μπει σόδα αναψυκτικό για να είναι τραγανή και να κάνει κράτς κρούτς. Λοιπόν, πάμε να τη φτιάξουμε. Πάμε να φτιάξουμε πρώτα το μαγικό χυλό, παιδιά. Όλα τα υλικά τα βάζουμε μαζί και τα ανακατεύουμε. Αλεύρι, νεράκι, ελαιόλαδο και το γιαούρτι. Δεν φαντάζεστε παιδιά γιατί πίτα σας μιλάω, λες έχεις ανοίξει φύλλο. Και όλα αυτά τα κάνει ο μαγικός χυλός που θα βάζουμε ενδιάμεσα στα φύλλα. Ανακατεύουμε και είναι έτοιμος. Λοιπόν, έχω να δώσω το ταψί μου εδώ πέρα και βάζω τα μισά φύλλα βεντάλια, έτσι. Και διάμεσα θα ρίξουμε το μαγικό χυλό. Και 2 φύλλα θέλω να μου αφήσετε για να βάλουμε από πάνω, παιδιά. Τώρα θα ρίχνω μαγικό χυλό εγώ για να γίνουν χωριάτικα εντελώς. Αφού βάλαμε το μαγικό χυλό στα φύλλα, θα βάλουμε τώρα τα τυριά μας, παντού να πάνε. Μπόλικο τυρί, όλες οι δοσολογίες θα είναι από κάτω στο κουτί περιγραφής. Πατήστε τα υλικά εδώ και μπαίνετε στο καινούριο μας site www.vasiacrazykitchen.com. Είναι αναλυτικά τα υλικά, ο χρόνος ψησίματος, οι διαστάσεις ταψιού, τα πάντα. Παιδιά θα ξετρελαθείτε, είναι σαν να έχετε ανοίξει φύλλο με το μαγικό χυλό. Όταν πρωτοβγήκε πριν 5 χρόνια στο διαδίκτυο, όλη αυτή την τυρόπιτα κάναμε. Λοιπόν, εγώ από τυράκια βάζω φέτα, ρεγκάτο, ανθότυρο και κασέρι. Μπορείτε να βάλετε ό,τι τυριά θέλετε, αλλά αυτά είναι δοκιμασμένα. Και το σημαντικό, δεν έχουν αυγουλίτσες αυτή η τυρόπιτα, παιδιά. Θα σκίσετε. Λοιπόν, έχουμε κρατήσει άλλα 2 φύλλα. Εγώ πήρα, παιδιά, και φύλλο χωριάτικο. Μπορείτε να βάλετε φύλλο κρούστας ή φύλλο χωριάτικο. Αν τη θέλετε πιο χωριάτικη, πάρτε το φύλλο το χωριάτικο. Έχει 6 φύλλα μέσα. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα, μπαμπάτσικη η γέμισή μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα, είστε καταπληκτικοί. Και το άλλο μυστικό, παιδιά, είναι που ξέρετε πόσο αγαπάω, βάζω σόδα για να είναι πάντα τραγανή η τυρόπιτά μου. Λοιπόν, πάμε τώρα να κλείσουμε την τυρόπιτα, θα βάλουμε 2 φύλλα από πάνω και ενδιάμεσα μαγικό χυλό. Για να είναι πάλι σαν να έχουμε ανοίξει φύλλο.
Στο τελευταίο φύλλο δεν θα βάλουμε χυλό, θα βάλουμε νεράκι και λίγο λαδάκι και θα πέσει και η σόδα και θα είναι εξαιρετική τραγανή. Εάν την κάνετε παιδιά μια φορά θα δείτε, θα τρελαθείτε. Λοιπόν, τώρα θα ρίξω παιδιά λίγο νερό με λαδάκι, έτσι, να στάξει με το πινέλο. Έκοψα τα περίσσια φύλλα δεξιά-αριστερά με ένα ψαλιδάκι. Λοιπόν, μπορείτε να την κάνετε και με φύλλο κρούσας, ξαναλέω, αλλά με το φύλλο το χωριάτικο είναι ακόμα πιο χωριάτικη. Λες και είστε σε χωριό ρε παιδιά και τρως αυτή την τυρόπιτα. Οπότε επιλογή σας. Εγώ τώρα σας την έφτιαξα με φύλλο χωριάτικο, σελίδα την είχα κάνει με φύλλο κρούστας. Θα την κόψω και θα ρίξω τη σόδα μου και θα την αφήσω 20 λεπτά να σταθεί. Μιλάω σιγά γιατί είμαι έξω στο μπαλκόνι και δεν θέλω να μ' ακούνε γιατί μ' ακούει όλη η γειτονιά. Λοιπόν, κόβουμε, ρίχνουμε τη σόδα και αφήνουμε 20 λεπτάκια να τραβήξει και έχω το φούρνο στους 200 για 10 λεπτά και στον αέρα και όταν βάλω την τυρόπιτα θα πάω στους 180. Λοιπόν, μπαμπάτσικα κομμάτια παιδιά, όχι γυφτιές, Πάσχα έχουμε. Τι κάνετε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Subscribe, μην ξεχνιόμαστε, έτσι, εγγραφή είναι εντελώς δωρεάν. Όπως ξέρετε είμαι άθλια στο κόψιμο, το ξέρετε αυτό και έρχομαι τώρα 1 λεπτό να ρίξω τη σόδα. Και τώρα παιδιά θα φωνάζει σκηνοθετάρα που χαμίσα τη σόδα. Λοιπόν πάμε, ρίχνουμε σόδα αναψυκτικό. Όποια μάρκα θέλετε. Αφήνουμε 20 λεπτά να σταθεί, να ρουφήξει τη σόδα και πάμε για ψήσιμο. Μόλις βγήκε, την έψησα 50 λεπτά στους 180 στον αέρα. Έχει μυρίσει παιδιά το σπίτι φανταστικά, λες και είμαστε σε χωριό και ακούστε τώρα πόσο τραγανό είναι και πώς φαίνεται το φύλλο χειροποίητο ενώ δεν έχουμε ανοίξει φύλλο. Όπο Χριστέ μου, θα σαρώσατε στο πασχαλινό τραπέζι, θέλω να τη φτιάξετε όλοι οπωσδήποτε, θέλω να με γεμίσετε με σχόλια, θέλω να με τρελάνετε, θέλω πολλά subscribe στο κανάλι μας γιατί μας βοηθάτε να γινόμαστε καλύτεροι, τώρα θα κάνουμε και τα κοντινά μας, όλα τα υλικά τα βρίσκετε πάντα στο κουτί περιγραφής, πατήστε τα υλικά εδώ και μπαίνετε στο καινούριο μας site www.vasiacrazykitchen.com, να περάσετε τέλεια, να είσαστε μόνο με ανθρώπους που σας αγαπάνε και σας εκτιμάνε και να πιείτε ένα κρασάκι στην υγειά μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Σας λατρεύουμε. Μουά.